Σήμερα θα δείτε μια παράσταση από το κρατικό μουσικό συγκρότημα του Ταταρστάν, από την πόλη Καζάν. Μέσα στα 75 χρόνια ιστορίας του, έχει αναδειχθεί ως το καλύτερο επαγγελματικό μουσικό συγκρότημα στο Ταταρστάν, που αντιπροσωπεύει την εθνική παράδοση των Τατάρων και των Ρώσων, στη μουσική, χορό, πολιτισμό, τέχνες. Έχει παρουσιάσει αυτές τις παραδόσεις στη Κίνα, Μαγγολία, την Ισία και σε άλλες πόλεις παγκοσμίως. Για πρώτη φορά έρχονται και στην Ελλάδα και είμαστε οι πρώτοι που έχουμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε την παράστασή τους. Η παράσταση οργανώνεται από το Πολιτιστικό Κέντρο Ρώσικο Σπίτι, σε συνεργασία με το Δήμο Αλεξανδροπόλεως και την υποστήριξη του Γενικού Προξενείου της Ρωσίας στη Θεσσαλονίκη. Και τώρα καλώ τον κύριο Δήμαρχο για σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Να προσδιορίσω κάτι το οποίο είναι θετικότατο και πρέπει να ευχαριστήσω συγκεκριμένους ανθρώπους για όσα συμβαίνουν στην Αλεξανδρούπολη τα τελευταία 3,5 χρόνια. Μια αδελφοποίηση. Δεν θα σταματήσω ποτέ να το λέω και όταν ρώτησα τον Γενικό Πρόξενο, τον κύριο Ποπόφ, όταν θα φύγει από αυτήν την θέση και θα πάει σπίτι του μετά από και από άλλες θέσεις, πιστεύω, πρέσβεως σε άλλες χώρες, γιατί είναι ένας αξιόλογος άνθρωπος. Τι θα έχει ως καμάρι στο αρχείο του για να θυμάται? Μου είπε την αδελφοποίηση του Σωσόφ με την Αλεξανδρούπολη. Και βέβαια, επειδή είναι απόκτημά του, παρακαλώ χειροκροτήστε του. Και γιατί είναι καμάρι και χαίρεται και περηφανεύεται γι' αυτό δικαιολογημένα? Γιατί έχουμε τη συνέργεια του Δήμου Αλεξανδρούπολης, του Ρωσικού Σπιτιού με το Ζεύγος Καμπαερίδη να το ενισχύει και να το εξελίσσει και να το κατευθύνει μαζί με το Δήμο Αλεξανδρούπολης προς την Αγία Πετρούπολη, έτσι ώστε πριν από 10 μέρες όταν πήγαμε εκεί μαζί να φέρουμε στις αποσκευές μας τις υποσχέσεις ότι η Αγία Πετρούπολη, ο κεντρικός Δήμος Αγίας Πετρούπολης πια θα συνδεθεί με αδελφοποίηση μέσα στο Σεπτέμβριο κατά πάσα πιθανότητα με το Δήμο Αλεξανδρούπολης. 6,5 εκατομμύρια άνθρωποι, έτσι. Και αυτό είναι προϊόν της σχέσης μας με το Γενικό Πρόξενο της Ρωσίας, τον κύριο Ποπόφ. Και έτσι λοιπόν, Δήμος Αλεξανδρούπολης, Ρωσικό Σπίτι, Γενικό Προξενείο Θεσσαλονίκης και κόλλησε και τι άλλο. Και η πρεσβεία της Ρωσίας στην Αθήνα, όπου από το πολιτιστικό της τμήμα δημιουργήθηκε και η σημερινή βραδιά, μαζί με άλλες 22-23 περίπου, όπου θα τις απολαύσουμε και ήδη έχουν αρχίσει να απολαμβάνουμε αυτές τις στιγμές του πολιτισμού από τη Ρωσία προς την Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν πολιτισμός σημαίνει ότι κατευθυνόμαστε προς όλες τις πλευρές του πλανήτη όπου και αν μπορέσουμε. Δεν κλεινόμαστε πολιτικά σε στενά όρια και λέμε στους πολιτικούς μη συμμάχους ή σε αυτούς που δεν μας είναι αρεστοί ή σε αυτούς που δεν συνεργάστηκαν τόσο χρόνια μαζί μας. Όχι. Ο πολιτισμός δεν έχει σύνορα. Και αυτό έχει αποδειχθεί μέσα από μια αδελφοποίηση της οποίας τα αποτελέσματα και τους χυμούς τους ρουφάμε κυριολεκτικά όπως απόψε. Ευχαριστώ όλους τους παράγοντες για αυτή την βραδιά και ευχαριστώ βέβαια και τους Ρώσους, Τατάρους, οι οποίοι ήρθαν εδώ αφού πήγαν στη Γαλλία, αφού πήγαν στην Αγγλία, αφού πήγαν στην Κίνα και σε πολλά άλλα μέρη να μας δείξουν τον πολιτισμό τους και την παράδοσή τους. Σας ευχαριστώ και εσάς που ήρθατε εδώ πέρα. Καλή διασκέδαση. Καλώ το Γενικό Πρόξενο της Ρωσίας για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί φίλοι, κύριε Δήμαρχε, μέλη του Δήμου της Θεσσαλονίκης, κυρία Πρόεδρε του Ρωσικού Σπιτιού, Ιούλια Γαβρίλοβα, αγαπητέ συνάδελφοι, επίτιμοι πρόξενε της Ρωσίας στην Αλεξανδρούπολη, κύριε Κωνσταντίνε Γκαμπαερίδη, κυρίες και κύριοι συμπατριώτες. Συνεχίζουμε αυτήν την παράδοση τώρα πια πολιτιστικών εκδηλώσεων
της Ρωσίας στην Αλεξανδρούπολη, πάντα στα πλαίσια των σχέσεων αδελφοποίησης που άρχισαν από την πόλη Σοσνόβι Μπόρ της βορειοδυτικής Ρωσίας και τώρα επεκτάθηκε και στην ίδια την Αγία Πετρούπολη, δεύτερη πόλη στο πληθυσμό και στο βάρος, να πούμε, της Ρωσίας. Θα απολαύσουμε απόψε την παράσταση του κρατικού συγκροτήματος χορού και τραγουδιού της Δημοκρατίας του Ταταρστάν. Είναι μια από τις πολλές, από τα πολλά μέλη της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κατοικείται κυρίως από Τάταρους και Ρώσους και άλλες εθνικότητες που αριθμούν 115 εντωμεταξύ, και ζουν και ειρηνικά και Ορθόδοξοι και Μουσουλμάνοι. Στην αφίσα βλέπετε πάνω μια εικόνα του Κρεμλίνου, του κάστρου του Καζάνη, όπου βλέπετε και Ορθόδοξους ναούς και τζαμί, σαν σύμβολο ειρηνικής συνύπαρξης των θρησκειών. Είναι μια δημοκρατία αναπτυγμένη οικονομικά, έχει πετρέλαιο, εξόρυξη, μεταποίηση, έχει εργοστάσια που παράγουν αυτοκίνητα, φορτηγά αυτοκίνητα γνωστά, το ΚΑΜΑЗ, το περίφημο, και άλλα εργοστάσια, αναπτυγμένη γεωργική παραγωγή και ένα πανεπιστήμιο από τα κυριότερα της χώρας μας, που 200 χρονών πανεπιστήμιο περίφημο του Καζάνη, από το οποίο κάποτε εντωμεταξύ αποφοίτησε και ο Βλαντίμιρ Ιλίτς Λένιν. Λοιπόν, αυτές οι εκδηλώσεις έχουν σχέση με τους πρόσφατους γιορτασμούς των 70 χρονών της νίκης κατά του γερμανικού φασισμού, στον αγώνα κατά το οποίο τόσο σημαντικό ρόλο έπαιξαν και η Σοβιετική Ένωση και η Ελλάδα. Αυτές οι εκδηλώσεις έγιναν στην Μόσχα, ξέρετε, μια επιβλητική παρέλαση, μια πορεία μνήμης με πορτρέτα των πεσόντων συγγενών που αριθμούσε 12 εκατομμύρια που πήραν συμμετοχή σε αυτήν και μισό εκατομμύριο μόνο στην Μόσχα, και εκδηλώσεις έγιναν σε όλον τον κόσμο, και στην Ελλάδα, στην Βόρεια Ελλάδα, στην Αλεξανδρούπολη, στην Καβάλα, Βέρεια, Θεσσαλονίκη και κεντρική και νότια Ελλάδα. Εδώ στην διοργάνωση αυτών των εκδηλώσεων το βασικό ρόλο έπαιξε το ρωσικό σπίτι και η πρόεδρος του συλλόγου αυτού, η κυρία Ιούλια Γαβρίλοβα. Σε σχέση με αυτό και εκτιμώντας τη συμβολή αυτή, επιτρέψτε να την παρακαλέσω στην σκηνή αυτή να της απονέμω το τιμητικό αναμνηστικό μετάλλιο 70 χρόνια της νίκης κατά του φασισμού στο Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αξιότιμη Γενική Πρόξενα, και θέλω να πω κάτι άλλο. Χωρίς εσάς δεν θα έχουμε τόσο πολλές και ωραίες εκδηλώσεις στην πόλη Αλεξανδρούπολης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώ τον επίτιμο πρόξενο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι, αξιότιμοι κύριε Γενική Πρόξενε, κυρίες και κύριοι,
Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που παραβρίσκεστε σήμερα σε αυτή την μοναδική εκδήλωση, η οποία πραγματοποιείται από το Ρώσικο Σπίτι, σε συνεργασία με το Δήμο Αλεξανδρούπολης πάντα. Και θέλω να ευχαριστήσω εδώ πάρα πολύ το Δήμο Αλεξανδρούπολης, ειδικά τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, γιατί πραγματικά αν δεν υπήρχε αυτή η κατανόηση, συνεργασία με το Δήμο, δεν θα υπήρχαν και αυτές τις εκδηλώσεις. Και φυσικά τον κύριο Γενικό Πρόξενο, γιατί ο Γενικός Πρόξενος κατευθύνει περισσότερες εκδηλώσεις μπρος στην Αλεξανδρούπολη. Γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόξενο. Και πιστεύω και στη συνέχεια θα είναι έτσι. Όπως είχαμε και υποσχεθεί, το 2015 θα φέρουμε πολλές εκδηλώσεις. Όμως το 2016, που είναι χρονιά της Ρωσίας στην Ελλάδα και της Ελλάδας στη Ρωσία, ακόμα περισσότερες. Και πιστεύω αυτό τιμά την Αλεξανδρούπολη. Αλεξανδρούπολη ξεχωρίζει και βρίσκεται μπροστά και είναι παράδειγμα για όλη την Ελλάδα σε ανάπτυξη σχέση με την Ρωσία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα ας απολαύσουμε την παράσταση. Ευχαριστώ πολύ.
вечером, когда пилотам прямо скажем делать нечего, мы приземлимся за столом, поговорим о том о сём и нашу песенку любимую споем. Пора в дорогу дальнюю идем, над милым порогом качну серебряным тебе крыло. Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Сердись буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Нынче весело, ну что ж ты, милая, курносый нос повесила. Мы выпьем раз, выпьем два за наши славные дела, но так, чтоб завтра не болела голова. Пора в путь дорогу дальнюю идем, над милым порогом качну серебряным тебе крыло. Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Мы парни бравые, но чтоб не сглазили подруги нас плявые, мы перед вылетом еще и поцелуем горячо, и трижды столь через левое плечо. Пора в дорогу дальнюю идем, над милым порогом качну серебряным тебе крыло. Пускай сюда забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Таким остался орел степной, казак лихой. Зачем ты повстречался? Зачем нарушил мой покой? Зачем ты повстречался? Зачем нарушил мой покой? Зачем опять в своих утратах меня хотел ты обвинить? В одном я виновата, что нету сил тебя забыть. В одном я виновата, что нету сил тебя забыть. Свою судьбу с твоей судьбою пускай связать я не могла, но я жила одним тобою, я всю войну тебя ждала. Ждала, когда наступят сроки, когда